Θα συνεχίσουμε το θέμα μας που είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα όσον αφορά τη σχέση, το γάμο, και φυσικά η έννοια της σχέσης μπορεί να έχει και ευρύτερη έννοια και να αφορά την οποιαδήποτε σχέση. Θα διαβάσουμε δύο κείμενα του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Μετά έχουμε λίγο υπόψη μας σαν αίσθηση, σαν ιδέα, για να μπορούν να γίνουν κατανοητά και τα υπόλοιπα με τα οποία θα ασχοληθούμε. Λοιπόν, ο Άγιος Χρυσόστομος, που έφτασε σε ύψος αρετής, δεν ήταν ντροπή να ασχολείται και με τα καθημερινά, και φανερώνει με αυτόν τον τρόπο ότι η πνευματική ανάπτυξη του ανθρώπου, η σχέση του με την ωριμότητά του έχει να κάνει φυσικά και με την καθημερινή του πράξη. Και δεν μπορεί η πνευματική ζωή του ανθρώπου να είναι αποσυνδεδεμένη από την καθημερινή του πορεία. Γιατί κάποιος μπορεί να θέσει το ερώτημα ότι η αγιότητα, η πνευματική πορεία έχει να κάνει με κάποιους ανθρώπους που έχουν χρόνο, που είναι αφιερωμένοι στον Θεό. Εμείς όμως ζούμε στην καθημερινή φθορά, στις μέριμνες. Πώς σε εμάς μπορεί να αποκαλύπτεται ο Θεός, πώς μπορεί η θεωρία να γίνει πράξη. Και από αυτά που θα δούμε, έτσι όπως θα τοποθετεί ο Άγιος και όπως θα τοποθετεί η Εκκλησία, είναι φανερό ότι και ένας παντρεμένος ή ένας άνθρωπος που ζει στον κόσμο έχει την δυνατότητα να πλησιάσει τον Θεό, και μάλλον για αυτό το λόγο παντρεύεται, για αυτό το λόγο υπάρχει, ζει, για να πλησιάσει περισσότερο την αλήθεια. Λοιπόν, ο Άγιος Χρυσόστομος δεν τρέπεται να ασχοληθεί με αυτά τα πράγματα. Λέει λοιπόν, ακούσατε αυτά άντρες, διδαχθείτε γυναίκες. Ας μιμηθούμε όλοι των δίκαιων. Μιλάει κάποιο παράδειγμα κάποιου δικαίου. Τίποτα να μην είναι εις την γυναίκα πολυτιμότερο από τον άντρα της. Και τίποτα εις τον άντρα πιο αποθετό από τη γυναίκα του. Αυτό συγκρατεί τη ζωή όλων μας, δηλαδή η ομόνοια μεταξύ ανδρός και γυναικός. Αυτό συγκρατεί όλο τον κόσμο, διότι όπως όταν σύεται το θεμέλιο καταστρέφεται ολόκληρο το οικοδόμημα, έτσι και όταν διχογνωμούν τα ανδρόγυνα ανατρέπεται όλη η ζωή μας. Διότι πρόσεχε ότι ο κόσμος αποτελείται από τας πόλεις, οι πόλεις από τις οικίες, οι οικίες από τους άνδρας και τας γυναίκας. Αν λοιπόν υπησέλθει πόλεμος μεταξύ των ανδρών και των γυναικών, εις τας οικίας εισήλθεν ο πόλεμος. Όταν δεν ταραχθούν αυτοί, γίνονται ανάστατοι και πόλεις. Όταν δεν επαναστατήσουν οι πόλεις, κατά ανάγκη θα έχει γεμίσει όλη η οικουμένη με διαμάχη και ταραχή και πόλεμο. Πολλές φορές εμείς το παίζουμε φιλιρινιστές και μισούμε τον πόλεμο, αλλά όπως φανερώνει εδώ ο Άγιος, θεωρεί πως ο πόλεμος δεν είναι ένα ξεκομμένο γεγονός από την καθημερινή μας ζωή. Όταν λοιπόν τρογόμαστε στην οικογένεια, όταν τρογόμαστε στη μικροκοινότητα ή στο μικρό κόσμο τον οποίο ζούμε, είναι πολύ ανόητο να φιλολογούμε και να έχουμε ευαισθησίες για τους πολέμους και να είμαστε υπέρμαχοι της ειρήνης. Αυτό φανερώνει ότι η ευαισθησία μας λειτουργεί μόνο εκεί που δεν άπτεται, που δεν ενοχλείται η προσωπική μας βόλεψη και η προσωπική μας κατάσταση. Εδώ είναι φανερό λοιπόν πως οι πόλεμοι είναι αποτέλεσμα και συνέχεια άλλων πολέμων που λειτουργούν και υπάρχουν καθημερινά στη ζωή μας. Γι' αυτό λέει ο Θεός σε προνόησε πολύ για το πράγμα αυτό και δεν επιτρέπει να διώξεις τη γυναίκα παρά μόνο για λόγους πορνείας. Τι λοιπόν να κάνω, λέει, για να είναι κακολόγος, σπάταλος και πολυδάπανος και αν έχει αναρρύθμιτα άλλα ελαττώματα, να την αποφέρεις όλα με μεγαλοψυχία και να μην την εκδιώξεις εξαιτίας των ελαττωμάτων, αλλά να διορθώσεις τα ελαττώματα. Δια τούτο επέχεις θέση συγκεφαλής και να γνωρίζεις να θεραπεύεις το σώμα, καθώς όνεις το σώμα μας και όταν ακόμη έχει αναρρύθμιτα τραύματα δεν αποκόπτω με την κεφαλή. Κατά τον Απόστολο Παύλο ο άντρας είναι η κεφαλή, η γυναίκα το σώμα, και λέει γι' αυτό υπάρχει το σώμα, γι' αυτό υπάρχει η κεφαλή, για να φροντίζει το σώμα, και δεν είναι λογικό κανείς να αποκόπτει την κεφαλή από το σώμα όταν το σώμα θα πάσχει ή έχει 1002 λατώματα. Αυτό φυσικά είναι
δείχνει την δυσκολία με την οποία πρέπει να δείχνει ο Άγιος δείχνει τη σοβαρότητα των σχέσεων που οφείλουμε να έχουμε, γιατί είναι χαρακτηριστικό της πνευματικής μας αδυναμίας και της πτώσης μας το γεγονός ότι είμαστε άνετοι, χαλαροί στις σχέσεις και εύκολα συνδεόμαστε και εύκολα χωρίζουμε και εύκολα από την άλλη θεολογούμε και φιλοσοφούμε και λέμε μα είναι διαστραμμένη, είναι τέτοιος άνθρωπος που δεν μπορεί να με καταλάβει, άλλα λέει, άλλα εννοεί και δεν μπορείς ποτέ με αυτόν τον άνθρωπο να επικοινωνήσεις. Πολύ λογικό είναι αυτό και νομίζω συμβαίνει σε όλες τις σχέσεις. Οποιαδήποτε σχέση και αν πιάσεις, από τη στιγμή που δεν θα είσαι διακριτικός στην σχέση, δηλαδή δεν θα μπει στην ουσία του άλλου ανθρώπου να τον προσέξεις και αφήσεις κενά βολευόμενος σε ένα ρομαντισμό ή σε έναν αισθησιασμό, τότε όλες οι σχέσεις θα καταλήξουν σε αυτήν την κατάσταση που δεν μπορείς να συνεννοείσαι. Επομένως ο άντρας εδώ στο κεφαλή οφείλει να τοποθετεί τα πράγματα, να ξεκαθαρίζει την σχέση, να θέτει τους κανόνες σε μία σχέση, φυσικά σε ένα πνεύμα συνεννόησης και κατανόησης, αλλά δεν μπαίνουμε σε αυτήν την περιπέτεια ή σε αυτόν τον προβληματισμό. Θεωρούμε ότι είναι αρκετές οι καλές μας διαθέσεις. Ασφαλώς η καλή διάθεση, η διάθεση αγάπης είναι χρήσιμη, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετή για να λύσει το πρόβλημα. Και κανείς ξεκινάει με καλή θέληση και καλή διάθεση και ξαφνικά συναντά στην σχέση την οποία δημιουργεί, την νομιμοποιεί μέσα από τον γάμο, συναντά προβλήματα που δεν του φαινόταν ότι υπήρχαν πριν. Γιατί έχουμε δύο κόσμους τελείως διαφορετικούς που συνενώνονται, έρχονται σε συγκρούσεις, τρίβονται, όπως είναι η πέτρα που είναι τετράγωνη, τρίβεται μια με την άλλη για να γίνει λία. Οι καυγάδες, οι συγκρούσεις, αυτό το θεραπευτικό νόημα έχει, να λιανθεί η ύπαρξη του κάθε ανθρώπου για να μπορεί να οριμάζει. Αλλά για να λιανθεί πρέπει να ξέρει ο καθένας από πού έρχεται και πού πάει. Να έχει βρει την ταυτότητα του προσώπου του και να έχει ονομάσει την σχέση του. Οπότε όταν μιλάει η Εκκλησία για την αγάπη στη σχέση, θέτει έναν προβληματισμό, θέτει μια πρόταση ζωής στην σχέση, δεν είναι απλό το πράγμα. Δηλαδή μπορεί να σου λέει να αγαπάς, εντάξει, ή να υπακούς, εντάξει, αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να έχεις ξεκαθαρίσει προηγουμένως τι θέλεις, να ερμηνεύσεις τις πράξεις σου, για ποιον λόγο γίνονται, τι υποκρύπτουν, να έχεις διερμηνεύσει και τον άλλον άνθρωπο, να τον έχεις καταλάβει. Και αυτό δεν είναι υπόθεση μόνο ερωτικής διαθέσεως, ούτε μία στιγμής, είναι υπόθεση ζωής. Πόσο ο άνθρωπος παίρνει στα σοβαρά την σχέση του και δίνει μορφή και χρησιμοποιεί τις καλές διαθέσεις για να μπορεί να υπάρξει πραγματική ένωση των ανθρώπων. Επομένως, βεβαίως η Εκκλησία μιλάει για αγάπη και προτείνει ένα πνευματικό λόγο, αλλά αυτό προϋποθέτει και επίγνωση του προσώπου μας και επίγνωση της σχέσεως. Δεν είναι μια αφηρημένη έννοια η πνευματική ζωή, η πνευματική πρόταση, ούτε ένα ευχολόγιο, αλλά σημαίνει μια λογική πράξη. Δεν μπορεί το συναίσθημα να μην έχει λόγο, να μην ξέρω από πού έρχομαι και πού πάω, και νομίζω σε αυτό χωλένουμε οι περισσότεροι των ανθρώπων. Δηλαδή δεν ξέρουμε ποια είναι η σχέση, ποιος είναι ο λόγος της σχέσης, ποιοι είναι οι ρόλοι του ανδρογύνου μέσα στην σχέση, ποια είναι η προοπτική της σχέσεως, και δεν μπορούμε έτσι εύκολα να διερμηνεύσουμε κάποιες πράξεις μας ή κάποιες πράξεις του συντρόφου μας που μας εκπλήσουν, που μας δημιουργούν απορία. Λέει λοιπόν ότι είναι πολύ χρήσιμο να μην αποκόπτεται εύκολα το κεφάλι από το σώμα, αλλά οφείλει το κεφάλι να θεραπεύσει και το σώμα. Λέει λοιπόν, γι' αυτό λέει και ο μακάριος Παύλος, οι άντρες έτσι πρέπει να αγαπούν τις γυναίκες τους όπως τα σώματά τους. Και στις γυναίκες ο ίδιος νόμος ισχύει, να αγαπάς τον άντρα σου γυναίκα όπως το δικό σου κεφάλι, και αν το τιμάς έτσι να τιμάς τον άντρα σου. Διότι δεν κάνουμε άσκοπα αυτόν τον λόγο για το πράγμα τούτο. Γνωρίζω πόσο αγαθόν είναι αιτία το να μην διαφωνεί γυναίκα με τον άνδρα,
Γνωρίζω πόσο κακό είναι βάσεις όταν αυτοί μεταξύ τους διαφωνούν. Διότι τότε ούτε ο πλούτος, ούτε η ευτεχνία, ούτε η πολυτεχνία, ούτε η τρυφή και η πολυτέλεια, ούτε καμιά άλλη ευτυχία θα μπορέσει να ευχαριστήσει ποτέ την γυναίκα ή τον άνδρα, όταν μεταξύ τους θα ευρίσκονται εις διαμάχη. Διαμάχη έχει μια ευρύτερη έννοια, την έννοια ότι δεν μπορούν να κοινωνήσουν οι ψυχές, ότι δεν μπορούν να ενωθούν δύο άνθρωποι, μπορεί τα σώματα να ενώνονται. Πολλοί λένε, μα πρέπει να τον γνωρίσω και ερωτικά για να καταλάβω τι είναι. Δεν υπάρχει πολλές φορές υπάρχει μεγάλη απόσταση. Η μεγαλύτερη απόσταση πολλές φορές είναι όταν κοινωνούν τα σώματα και δεν κοινωνούν οι ψυχές. Είναι μεγάλη αίσθηση νέκρωσης και μοναξιάς. Νομίζω πως μεγαλύτερη μοναξιά δεν είναι αν είσαι μόνος, αλλά αν είσαι με κάποιον άνθρωπο και μάλιστα μπορεί να ενώνεσαι σωματικά, βιολογικά μαζί του και τελείως να νιώθεις μια πλήρη ακοινωνισία. Αυτό νομίζω είναι μεγαλύτερη μοναξιά. Γιατί φαίνεται εδώ το κενό της δυνατότητας του ανθρώπου να επικοινωνεί. Αυτό πρέπει να επιδιώκουμε με ζήλο περισσότερο από όλα τα άλλα. Έχει η γυναίκα ελαττώματα? Να παρακαλέσει τον Θεό. Λοιπόν, λέει κάποια πράγματα εδώ ο Άγιος Χρυσόστομος, πάντως το πνεύμα του είναι πνεύμα υπομονής, πνεύμα αγάπης, πνεύμα ανοχής, το οποίο πρέπει να καλλιεργείται όμως με επίγνωση. Να δούμε ένα άλλο κομματάκι που είναι χρήσιμο για να συνεχίσουμε. Νομίζω, λέει ο Χρυσόστομος εδώ, ότι αρκετά σας προσβάλαμε προηγουμένως και σας εκάμαμε βαθυτέραν την πληγή. Δι' αυτό λοιπόν είναι ανάγκη σήμερα να τη θεραπεύσουμε και να επιθέσουμε απαλότερα τα φάρμακα. Διότι αυτός είναι ο άριστος τρόπος της θεραπείας, όχι μόνο να κόπτει, αλλά και να επιδένει τις πληγές. Ομοίως αποτελεσματικός και αξιοθαύμαστος κανόνας διδασκαλίας είναι όχι μόνο το να επιπλήξουμε κάποιον, αλλά και να τον παρηγορήσουμε και να συμβουλεύσουμε. Αυτό διέταξε και ο Παύλος. Έλεγξε, επίπληξε, παρηγόρησε και ενίσχυσε με κάθε κατάλληλον διδασκαλία. Εάν παρηγορεί κανείς μόνο, κάνει τους ακροατάς το μελαιστέρους. Εάν τους επιπλήττει μόνον, τους κάνει πιο σκληρούς. Διότι επειδή δεν μπορούν να φέρουν το φορτίο των συνεχών ελέγχων, αποσκυρτούν αμέσως. Για τούτο πρέπει ο τρόπος της διδασκαλίας να είναι ποικίλος. Επειδή λοιπόν κατά την προηγουμένη ομιλία πολύ περισσότερο ελείπησε ο λόγος στην ψυχή του καθενός, δια τούτο πρέπει να κάνουμε σήμερα γλυκυτέραν τη διδασκαλία και τους πόνους που δημιουργήσαν από τους ελέγχους. Είναι απαραίτητο να στάξουμε επάνω σε αυτούς τη γλυκύτητα του λόγου, ώστε να είναι λάδι, αφού προηγουμένως σας υπενθυμίσουμε τους ελέγχους. Λοιπόν, αυτά τα δύο να έχουμε υπόψη μας. Πρώτον, το πνεύμα της αγάπης και της υπομονής, που δεν είναι απλά μία διάθεση, αλλά είναι μια άρση σταυρού, είναι μια πορεία υπομονής, και η υπομονή αυτή συνδυασμένη με την επίγνωση του ποιος είμαι εγώ και ποιος είναι ο άλλος, συνδυασμένη με αυτή την κατανόηση της σχέσης. Και από την άλλη μιλάει ο Χρυσόστομος για τον τρόπο θεραπείας κάποιων τραυμάτων, κάποιων ελαθών, κάποιων αμαρτιών. Και λέει ο τρόπος θεραπείας πρέπει να είναι κατάλληλος, ποικίλος. Και η αυστηρότητα, ο έλεγχος, και η παράκληση, η παρηγορία και η επίοικια. Αυτό φυσικά είναι πολύ σημαντικό για την διαπροσωπική σχέση. Μπορεί κανείς να είναι παιδαγωγός, μπορεί να είναι επιμένας, μπορεί να είναι γονιός, μπορεί να είναι σύντροφος, μπορεί να είναι φίλος. Και υπάρχουν διαρκώς συγκρούσεις. Ποια λοιπόν είναι αντιμετώπιση? Αν δει ο άνδρας κάποιο ελάττωμα στη γυναίκα, εάν δει η γυναίκα κάποιο ελάττωμα στον άνδρα, ποια είναι η αντιμετώπιση? Πώς μπορεί κανείς να λειτουργεί δημιουργικά και θεραπευτικά? Σήμερα το θέμα μας θα είναι ακριβώς αυτή η προσπάθεια προσαρμογής των ανθρώπων και η αντίδραση στην προσαρμογή με την προσπάθεια απορρόφησης και επικυριαρχίας του ενός προς τον άλλον, που βγάζει ακριβώς αυτό το φαινόμενο του ανταγωνισμού και της αντιζηλίας.
Πρέπει λοιπόν, όταν μιλούμε για έναν λόγο πνευματικών ή για μια σχέση αγάπης, πρέπει πρώτα να φανεί το επίπεδο στο οποίο βρισκόμαστε, να φανεί η κατάντια μας, να φανεί το πρόβλημά μας, για να μπορούν αυτά τα λόγια να μην είναι απλά ευχολόγια, αλλά να έχουν μια πρακτική έκφραση. Όταν λέω αγαπώ, τι σημαίνει αγαπώ? Πρακτικά πώς φαίνεται αυτό? Όταν υπάρχει ένα γεγονός ανταγωνισμού, ένα γεγονός προσπάθειες επικυριαρχίες του ενός προς τον άλλον, όταν υπάρχει το σύνηθες φαινόμενο σε μια σχέση, το φαινόμενο της αντιζηλίας, πώς μπορεί αυτή η αγάπη πρακτικά να φανερωθεί και να μην είναι μόνο μια απρόσωπη ιδέα καλής διαθέσεως? Αυτό νομίζω πρέπει να το δούμε. Πρέπει λοιπόν πρώτα να ξεκαθαρίσουμε αυτά τα όπλα που χειρίζεται ο κάθε άνθρωπος στη ζωή του, της αυστηρότητας του ελέγχου και της επίκειας, που είτε, είτε το απευθύνουμε στον εαυτό μας, είτε στους άλλους ανθρώπους. Ποιο είναι το νόημα? Γιατί οι άνθρωποι δεν μας ακούν στους ελέγχους? Γιατί εμείς δεν ακούμε τους άλλους όταν μας ελέγχουν. Γιατί δεν μας θεραπεύει η επίοικια των ανθρώπων? Γιατί δεν θεραπεύει δική μας επίοικια? Θέλετε σε αυτά να πείτε κάτι, να τοποθετηθείτε, να δούμε τι συμβαίνει. Γιατί ας πούμε όταν ένας σύντροφος κατηγορεί τον άλλο, τον ελέγχει για τα λάθη του, γίνεται αιτία διαμάχης και όχι αιτία θεραπείας? Γιατί η επίοικια δεν λειτουργεί θεραπευτικά ή μάλλον δημιουργεί ένα ξύπασμα στον άλλον άνθρωπο και πολλοί άνθρωποι λένε καλά, μην δείξω επίοικια για να με καβαλήσει μετά. Λοιπόν, γιατί αυτά τα πράγματα δεν λειτουργούν θεραπευτικά? Πώς μπορούμε να τα χειριζόμαστε? Ναι. Ναι. Άλλος? Λέει Γιώργο. Πάλι με τα ποίηματα εσύ σήμερα. Καλά έκανες, το χαιρόμαστε. Δεν σου πέρασε φαίνεται ο έρωτας. Λοιπόν, άλλος? Λέγε Σαφρούλα. Ναι. Θα ήθελα να ρωτήσω πώς μπορεί ο έλεγχος, η επίοικια, η έκθεση του άλλου να είναι δημιουργική. Νομίζω από εκεί ξεκινάει η ιστορία. Εμείς κάνουμε ελέγχους καταρχήν για να εκτονωθούμε.
Κάνουμε ελέγχους για να περιφρουρήσουμε τα δίκαιά μας. Ελέγχουμε τα παιδιά μας, οι γονείς, γιατί έχουν άγχος καταξίωσης ή άγχος των κινδύνων που μπορούν να συναντήσουν. Και με αυτόν τον τρόπο θέλουν να περιφρουρήσουν οι γονείς την ψυχολογική τους ακεραιότητα, να μην ενοχλούνται. Λοιπόν, πότε ο έλεγχος είναι δημιουργικός? Ο έλεγχος είναι δημιουργικός όταν μπορούμε να κατανοούμε την ύπαρξη του άλλου ανθρώπου. Όταν μπορούμε να κατανοούμε μέσα στο πλαίσιο της καθολικότητας την ύπαρξη του άλλου ανθρώπου. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Χρειάζεται στον άνθρωπο να του δώσουμε παράλληλα με τον έλεγχο και την ελπίδα ότι πίσω από αυτήν την κακότητά του υπάρχει και μία καλοσύνη. Ότι το λάθος του ανθρώπου είναι αποτέλεσμα κακής χρήσεως ενός χαρίσματος. Πρέπει να ξεφύγουμε από αυτό το κακό που υπάρχει και να δούμε το καλό. Όταν λέγει ο Άγιος Ισαάκ της αγαθής πάντα αγαθά, λένε κάποιοι, μα στραβός είμαι αφού βλέπω τα κακά του άλλου ανθρώπου. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Απλώς τι? Ο αγαθός, ο καλός έχει τη δυνατότητα του θετικού λογισμού. Έχει τη δυνατότητα δηλαδή να δώσει την προοπτική στον κακό της καλοσύνης. Έχει την δυνατότητα να δώσει την ελπίδα ή στον χείριστον άνθρωπο να μπορεί να δει θετικά στοιχεία μέσα του, μέσα από την κακότητά του. Εμάς ο έλεγχος που κάνουμε είναι τέτοιος που απογοητεύει τον άνθρωπο. Ή αν δίνουμε ελπίδες, είναι ψεύτικες ελπίδες, μία παραμυθία που είναι παραμύθια. Το θέμα είναι να δώσεις ελπίδες στον άλλον άνθρωπον εφόσον κατανοήσεις ποιος είναι, εφόσον ελεγχθεί το κακόν, αλλά να μπορέσεις να διακρίνεις, να κατανοήσεις πίσω από αυτήν την κακή ενέργεια κάποια θετικά στοιχεία. Ένα κρυμμένο χάρισμα, γιατί εφόσον είμαστε εικόνες Θεού έχουμε χαρίσματα. Και το μέγιστο χάρισμα είναι η πνοή του Θεού. Άρα τι γίνεται? Στον άνθρωπο υπάρχει μια κακή χρήση αυτής της πνοής Θεού. Θα του το επισημάνουμε, αλλά πρέπει να δώσουμε τη μαρτυρία ότι αυτή η πνοή του Θεού παρά την κακότητά του εξακολουθεί να υπάρχει. Και αυτό είναι που του δίνει ελπίδες. Ότι τελικά η αμαρτία, η κακότητα είναι η διαστροφή του χαρίσματος που του έδωσε ο Θεός. Το κακό είναι ανυπόστατο. Άρα τι γίνεται? Ο άνθρωπος αρχίζει να ελπίζει ότι ό,τι κακό και αν έκανε το χάρισμα εξακολουθεί να το έχει. Άρα πρέπει να του δείξουμε το χάρισμά του. Τα μάτια μας να έχουν και την διεισδυτική ικανότητα να βλέπουν πίσω από τον κακό του ανθρώπου και την καλοσύνη που έχει. Παραδείγματος χάρη, ένας ναρκωμανής. Τι καλοσύνη μπορεί να του βγάλει κανείς? Μα κατέστρεψε το πρόσωπό του. Παλάβωσε από τη χρήση των ουσιών. Πώς μπορεί κάποιος να βρει χάρισμα? Σημαίνει, και τι μπορεί να πει σε έναν ναρκωμανή? Κοίταξε, χαίρομαι που δεν συμβάσει με τον κόσμο. Έχεις μια ειλικρίνεια. Ένα χάρισμα. Χαίρομαι πως θέλεις παράδεισο. Δεν είσαι σαν τους κοινούς θνητούς που είναι βολεμένοι σε ένα σύστημα ψεύτικο, που έχουν άλλου είδους πνευματικά, ψυχολογικά, ναρκωτικά και νομίζεις πως είναι καλά. Εσύ θέλεις παράδεισο. Άρα διατηρείς μέσα σου ακέραιαν αυτή την επιθυμία για παράδεισο. Δεν υπάρχει χάρισμα. Αλλά τι έκανε? Αυτόν τον πόθο για παράδεισο τον χρησιμοποίησε με κακόν τρόπο. Πώς? Το να θέλει παράδεισο χωρίς οδύνη, χωρίς σταυρόν. Να λοιπόν που του δίνεις την ελπίδα, του δίνεις την δυνατότητα να εκτιμήσει τον εαυτόν του και μετά τον ελέγχεις δίνοντάς του μέσα από τον έλεγχο την δυνατότητα θεραπείας του. Ένα άλλο παράδειγμα. Κάποτε στον γέροντα Σιλουανό πήγε ένας αρχιμαντρίτης, λέει, από τον κόσμο και έκανε παράπονα στον γέροντα, στον Άγιο Σιλουανό, και του έλεγε, μα δεν μ' ακούει ο κόσμος καθόλου, ό,τι και αν του πω. Πηγαίνω σε κάποιους ερετικούς, τους κάνω δασκάλια και δεν με ακούνε. Και τι τους λες? Τους λέω ότι είναι λάθος η πίστη σας. Γιατί δεν έχουν θετικά. Και λέει, πρέπει να τους πεις ότι πιστεύετε στην Παναγία, καλά πιστεύετε. Πιστεύετε στον Χριστό, καλά πιστεύετε. Και έχετε πάρα πολύ ίσως την πίστη. Αλλά κοιτάξτε, έχετε και κάποια λάθη. Εμείς είμαστε τόσο αδιάκριτοι
Γιατί δεν βγήκαμε ποτέ στην περιπέτεια να γνωρίσουμε πραγματικά τον σύντροφό μας. Για να δώσουμε την κατάλληλη αγωγή, γιατί δεν γνωρίσαμε ποτέ πραγματικά τον εαυτό μας. Γιατί είμαστε κοιμισμένοι στις επιθυμίες μας και στα ιδιωτικά μας συμφέροντα και θελήματα. Ένας πατέρας ελέγχει συνεχώς το παιδί του και το κάνει κομπλεξικό, το κάνει μειονεκτικό. Δεν του λέει και τα χαρίσματα που έχει. Δεν είναι λύση να ελέγξεις τον άνθρωπο, είναι μισή λύση. Υπάρχει και άλλη λύση που είναι απαραίτητη και είναι ολοκληρωμένη και σωτήρια. Να του πεις και τον τρόπο πώς θα γίνει δημιουργικός και να του δώσεις την ελπίδα πώς έχει τα χαρίσματα. Πως δυστυχώς αυτό το κακό που έκανε ήταν κακή χρήση αυτών των χαρισμάτων που εξακολουθεί ο Θεός να του τα δίδει και του τα εμπιστεύτηκε ο Θεός. Μπορεί ο ένας, και νομίζω όταν λέει κάποιος για αγάπη, η ερωτική είναι δύναμη, εύκολα κανείς σωματικά ενώνεται με τον άλλο άνθρωπο, αλλά δύσκολα μπαίνουμε σε διαδικασία να κάνουμε μια χειρουργική λεπτή επέμβαση στην ύπαρξη του ανθρώπου και να του αναστήσουμε την αξιοπρέπεια, την αυτοεκτίμηση, να του αναστήσουμε μέσα την αξία την οποία έχει. Και αυτός πραγματικά είναι ο σωτήριος και παιδαγωγικός έλεγχος, που να είναι ένας έλεγχος που δεν καταργεί τον άνθρωπο, αλλά του ξυπνά στην αξία την οποία έχει μέσα. Γι' αυτό τον λόγο λέει εδώ ο Άγιος Χρυσόστομος και ο Απόστολος Παύλος, έλεγξον, επίπληξον, παρηγόρησον. Αυτή είναι η παρηγοριά. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι που αμαρτάνουμε και συνεχίζουμε η μια αμαρτία να φέρει την άλλη, απογοήτευση από τον εαυτό μας. Η αίσθηση ότι δεν αξίζουμε. Και λέμε, αφού την πάτησα, που την πάτησα, είμαι χαμένος που είμαι χαμένος, μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Το θέμα είναι κανείς να μπορεί να διαγνώσει, να διαγνώτει τον εαυτόν του, τα κίνητρα των εαυτών του και να δίνει κουράγιο στον εαυτόν του, να δίνει κουράγιο και στους άλλους ανθρώπους. Και νομίζω αυτή είναι η σοφία πνευματική και αυτό είναι το εργαστήριο της Εκκλησίας που μεταμορφώνει από το κακό το καλό. Ο γέροντας Παΐσιος έλεγε, οι αμαρτίες μας είναι η κοπριά μας, που όμως αν τις βάλουμε σε σακουλάκι θα σαπίσει και δεν θα προσφέρει τίποτα. Αν το βάλουμε στον κήπο, λέει, θα ανθεί στο λουλούδι, το λουλούδι της μετανοίας. Δεν αγνοεί κανείς ότι είναι κοπριά αυτό που έχουμε στα χέρια μας. Αλλά το θέμα είναι να βρούμε τον τρόπο, να μας βρει τον τρόπο άλλος, ο σύντροφός μας, να βρούμε εμείς τον τρόπο στον σύντροφό μας, να του δώσουμε τη δυνατότητα αυτό να είναι θεραπευτικό, να τον αναπτύσσουν τα λάθη του, να τον αναπτύσσουν οι έλεγχοι και οι κακότητές του. Αλλά τι γίνεται, το πρόβλημα είναι όμως δεν λειτουργούμε έτσι ενωτικά, δεν λειτουργούμε έτσι σαν ζευγάρια, δεν λειτουργούμε έτσι σαν συνάδελφοι, αλλά λειτουργούμε ανταγωνιστικά. Γιατί η μεγάλη μας κακότητα είναι ακριβώς αυτή η αντιζηλία, αυτό το κόμπλεξ της μειονεξίας. Και φυσικά όταν είσαι ένας άνθρωπος που είχες πολλές σχέσεις στην ζωή σου και έγινες αντικείμενο εκμετάλλευσης και εκμεταλλεύτηκες και εσύ κάποιους, τότε γνωρίζεις ότι δεν μπορεί να υπάρξει αμοιβαία εμπιστοσύνη. Γιατί εσύ οικοδόμησες από τη ζωή σου αυτή την προσωπική πίστη, άρα υπό όρους κινείσαι σε κάποιον άνθρωπο, κινείσαι υπό προϋποθέσεις και η μέγιστη προϋπόθεση η οποία μας κάνει να κινηθούμε σε έναν άλλον άνθρωπο είναι η φιλιδονία μας, η ευχαρίστησή μας η ατομική. Έτσι όμως γινόμεθα τελείως ανήμποροι ουσιαστικά να ερωτευτούμε και να μας ερωτευτούν, δηλαδή να έχουμε αυτήν τη δυνατότητα να αγαπήσουμε και να αγαπηθούμε. Θέλετε να ρωτήσετε σε αυτό κάτι? Να συνεχίσουμε λοιπόν. Αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Βλέπεις άντρα κάποια στραβά στη γυναίκα σου, βλέπεις γυναίκα κάποια στραβά στον άντρα σου, κατανόησε ότι δεν είναι κακός, έτσι του ήρθε. Εννόησε την πράξη του μέσα στο πλαίσιο της προσωπικής του ζωής, του παρελθόντος βίου του. Μην δεις αποσπασματικά τη γυναίκα στον άντρα σου σύμφωνα με τα δικά σου βιώματα. Άλλα βιώματα αυτός, άλλα βιώματα εσύ. Εμείς κάνουμε το λάθος να κρίνουμε και να βλέπουμε τον άλλο με το δικό μας κώδικο, με τον τρόπο σκέψης που μάθαμε, με τα προσωπικά βιώματα που έχουμε στο οικογενειακό μας περιβάλλον, το οποίο μας ανέπτυξε. Όμως αυτό είναι με πολύ μεγάλο λάθος. Παραδείγματος χάρη, μια κοπέλα και έκλαιγε προχθές πότε είναι αυτές τις μέρες τέλος πάντων, και μου έλεγε ότι τα χαλάει με τον φίλο της, ενώ είχαν προοπτική να παντρευτούν. Δεν τη θέλει ο φίλος της. Και λέω, γιατί δεν σε θέλει? Γιατί μου λέει, κοίταξε, αν θέλεις κάποια σχέση θα σε κορυδεύω. Θα είναι μια σχέση για λίγο καιρό. Σοβαρά δεν θέλω. Και γιατί δεν θέλεις? Γιατί δεν μπορώ να πάρω απόφαση.
Και λέει τώρα αυτός δεν μπορεί να πάρει απόφαση. Είναι τρελός. Της λέει μην κάτσεις κοντά μου, θα σε τρελάνω. Της λέει μην κάτσεις κοντά μου, θα σε τρελάνω, θα σε εκμεταλλευτώ, φύγε, δεν μπορώ να πάρω απόφαση. Μπερδέμενα πράγματα. Και λέω γλίτωσες. Αλλά τι γίνεται, ρωτήσαμε κάποια πράγματα και διεπιστώθη ότι αυτός ο άνθρωπος είχε μια δραστήρια μαμά, πνευματικότατη μαμά, που όμως αυτή ήταν ο γέροντας του σπιτιού. Ο μπαμπάς ήταν ανύπαρκτος, διέταζε και ρύθμιζε, έσωζε, έλυνε και έδαινε. Αυτός ο άντρας, αυτό το παλικάρι έχασε την προσωπικότητά του. Άλλος αποφάσιζε για αυτόν, άρα έχασε τη δύναμη να παίρνει αποφάσεις. Γι' αυτό είχε αυτή την αλλοπροσαλοσύνη, αλλά ταυτόχρονα και αυτή την ευαισθησία που του έβγαινε από το γεγονός που αυτή η ευαισθησία την έδειξε η αδυναμία του, που έλεγε κοίταξε, δεν προσεγγελάω. Αν δεν ήταν ευαίσθητο θα την εκμεταλλευόταν και δεν θα της το έλεγε. Από τη στιγμή που την εκμεταλλευόταν και της το έλεγε, αυτό έγινε ένα φοβισμένο, έναν δειλόν άνθρωπον αναποφάσιστον. Ευαίσθητο γιατί η μαμά τον έφτιαξε έτσι, αλλά ταυτόχρονα του κατήργησε την προσωπικότητα να παίρνει αποφάσεις. Αυτά λοιπόν, πώς μπορώ να εννοήσω έναν άνθρωπο όταν δεν το δω στο πλαίσιο του, όταν δεν πω στην θέση του? Γιατί εσύ άνθρωπε μόλις παντρεύεσαι είσαι τόσο απότομος και απόλυτος? Πού είναι η δύναμη της αγάπης σου? Ήταν μέχρι εκεί που αγκαλιαζόσουνα? Γιατί δεν μπαίνεις σε διαδικασία να εννοήσεις τον άλλον άνθρωπο? Αυτό είναι επώδυνο και εμείς την αγάπη την αισθανόμαστε μόνο ως ευχάριστα βιώματα. Αν η αγάπη δεν έχει αυτήν την επέμβαση να βγω πραγματικά από τον εαυτό μου και να εννοείς τον άλλο άνθρωπο, είναι μια ψευδής κατάσταση. Δεν είναι σωτήρια και η σχέση θα χρεοκοπήσει πάντοτε. Καταλαβαίνω ότι κάποιος έχει ένα πρόβλημα, ότι όπως είπατε καταγγείλει η προσωπικότητά του λόγω του πρώτου βίου του, ότι είναι αναποφάσιστος και έχει όλα αυτά τα πράγματα. Κατανοώντας αυτό το πρόβλημα, μετά τι κάνεις? Πώς προχωρείς? Είναι απαραίτητο, λέμε, να καταλάβεις κάποια πράγματα του ανθρώπου, του συντρόφου σου, για να μπορέσεις να καταλάβεις τι άνθρωπος είναι, αν ταιριάζεται ή όχι, αν έχεις την όρεξη να το σηκώσεις, αν η αγάπη σου ξεπερνάει την ευχαρίστησή σου και έχει την δύναμη να σηκώσει κάποια πράγματα του άλλου ανθρώπου και να μπορείς να συνοηθείς. Αν με αποφάσισες και τον πήρες αυτόν τον άνθρωπο, για να συνονοείσαι, πρέπει να καταλάβεις τον κωδικό τον οποίο ομιλεί. Και ο κωδικός ο οποίος ομιλεί είναι το περιβάλλον στο οποίο αναπτύχθηκε. Τα βιώματα τα οποία έχει. Καλό αυτό, αλλά για να μπορείς να σηκώσεις κάποιον πρέπει ο άλλος να θέλει να το σηκώσει. Ο άλλος φυσικά θα θέλει εάν δεν τον απορρίπτεις. Αν μπορείς μέσα από τον έλεγχο να του δίνεις ελπίδες, να του δίνεις την αξία του τη χαμένη. Αν του δίνεις την αξία του τη χαμένη θα κολλήσει κοντά σου, γιατί αυτός μου δίνει αξία. Αλλά εμείς τη μόνη αξία που έχουμε συνήθως οι άντρες είναι τα γενετικά μας όργανα. Οπότε πώς μπορείς να δεις, συγγνώμη για την έκφραση αν σκανδαλιστήκατε, αλλά συνήθως εμείς δεν μπαίνουμε σε διαδικασία να δούμε και την ύπαρξη του ανθρώπου έτσι όπως πραγματικά είναι για να γίνει μια ουσιαστική ανάπτυξη. Δηλαδή, είπατε ότι θα μπορούσε να μην ήταν ευαίσθητο και να μην έλεγε ότι κοίταξε, ας πούμε, θα σε εκμεταλλεύουμε. Απλώς να εκμεταλλευόταν χωρίς να έλεγε τίποτα. Πώς θα μπορούσε να μην ήταν ευαίσθητος? Αυτός επειδή το μεγάλωσε η μαμά και του έδωσε έτσι μια αγωγή ευαισθησίας, τον επηρέασε. Η μαμά είναι πιο ευαίσθητη από τον μπαμπά, η γυναίκα. Και του έδωσε έτσι μια θηλυκότητα. Όχι ότι ήταν ανώμαλος άνθρωπος, μια χαράντρας. Αλλά του έδωσε μια θηλυκότητα με την έννοια της ευαισθησίας. Δεν ήταν αυτό πιο καλό από ότι αυτά? Δεν θα ήταν και ευαίσθητος? Αυτό δεν είναι πιο καλό? Φυσικά είναι ευτυχώς που είχε την ευαισθησία λίγο. Ναι, θα του αναστήσουμε την δύναμη της θέλησης μέσα από την αξία που θα του δώσουμε. Και εκεί θα δούμε αν υπάρχουν ελπίδες ή όχι. Και αναλόγως πράττουμε. Ή σηκώνουμε το σταυρό μας και λέμε θα γιάσουμε αυτόν τον άνθρωπο, ή λέμε είμαι αδύνατος, δεν μπορώ, πρέπει να χωρίσω. Αλλά είναι καλό αυτά να γίνονται πριν το γάμο, να ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Αλλά πριν το γάμο, άλλα στο νου του έχει ο άνθρωπος και βιάζεται.
Και να το βρεις και γρήγορα μην ξυνήσει. Δεν καταλαβαίνω. Είστε χαζομάρες. Είναι κάποιες γυναικούλες, κάποιες κοπελίτσες, φαντάζονται το άλλο μου μισό. Το άλλο σου μισό θα το φτιάξεις μέσα από αυτήν την προσπάθεια. Και το άλλο σου μισό να βρεις, αν δεν έχεις αυτή την αγωγή, είσαι χαμένος. Και αν δεν είναι το άλλο σου μισό, αν ακολουθήσεις αυτή την αγωγή, θα τρεφτεί από εδώ, θα βρει, θα ταιριάξετε. Φυσικά κάποιοι άνθρωποι ταιριάζουν περισσότερο. Κάποιοι άνθρωποι εκεί επικοινωνούν. Αλλά νομίζω αυτή είναι του άλλου μισού. Περισσότερο είναι, αγγίζει τα όρια του μεταφυσικού ή του συναισθηματισμού που γράφουν κάποια βιβλία. Νομίζω ότι με τον κάθε άνθρωπο να ταιριάξεις εφόσον ακολουθείς αυτή την αγωγή του Χριστού. Αλλά κάποιοι άνθρωποι περισσότερο ταιριάζουν ανάλογα με την πορεία ζωής που ακολούθησαν, ανάλογα με την διανοητική τους ανάπτυξη. Ένας ο οποίος έχει μια διανοητική ανάπτυξη και άλλος ο οποίος του δημοτικού δεν του κόβει, δεν έχει αυτή τη ενδιαφέρον, δεν θα ταιριάξουν. Θα μιλούν άλλη γλώσσα. Σαφέστατα κάποια φορά να προσέξει ο άνθρωπος. Αλλά το τέριαγμα είναι αποτέλεσμα της δικής μας επιλογής. Να έχουμε τα μάτια μας και όχι να περιμένουμε τα μέντιουμ και τα ταρό να θα πάρει ο παπάς να μας βρει, να κάνει τα μαγικά του, να έρθει να χρησιμοποιήσει αυτό γιατί πολλές κοπέλες θα βρει μια κοπέλα παντρευτή. Είναι επιλογή του ίδιου του ανθρώπου, αποτέλεσμα της δικής του ορίμανσης, του τι θέλει τελικά σε μια σχέση και εφόσον επιλέξει μια σχέση, πώς να ζήσει αυτή τη σχέση για να ταιριάξει. Έτσι. Γιατί νομίζω πίσω από αυτό τον όρο, το άλλο μισό, τελικά καταργούμε την δική μας ευθύνη, την προσωπική ευθύνη, την προσωπική ελευθερία μας. Αυτό που είπατε ότι να δούμε τι θέλει ο άλλος σε μια σχέση. Αυτό το οποίο θέλει κάποιος μέσα σε μια σχέση είναι απλώς, όπως είπατε εσείς, να έχει κάποιον, ξέρω εγώ, για διάφορους λόγους προσωπικούς, εγωιστικούς, είτε για να αισθάνεται μια παρηγοριά, είτε να αισθάνεται μια σιγουριά, είτε να αισθάνεται μια παρέα ή αλλιώς να ικανοποιεί την γωνία του, όπως είπατε προηγουμένως. Εντάξει, τότε το λοιπόν καταλαβαίνετε ότι αυτή η σχέση είναι πραγματική ή γίνεται με αυτό. Αυτά είναι απαραίτητα σε μια σχέση να υπάρχουν. Αλλά από μόνοι τους δεν θεραπεύουν τη σχέση, δεν αναπτύσσουν. Είπαμε ότι χρειάζονται τα στοιχεία που προαναφέραμε και τα υπόλοιπα που θα πούμε. Πάντως αυτό το οποίο, παιδιά, είναι πολύ σημαντικό, ας πούμε σε έναν πατέρα να καταλάβει το παιδί του, χρειάζεται μια γενικότερη κατανόηση του ανθρώπου. Εμείς αποσπασματικά βλέπουμε τον άλλο. Βλέπουμε το παιδί μας σαν μια σαχλαμάρα. Και τη βλέπουμε αυτόνομα σαν μια σαχλαμάρα. Δεν τη συνδέουμε στο γενικότερο πλαίσιο της ύπαρξης του παιδιού. Δεν έχουμε μια γενικότερη κατανόηση του προσώπου του. Και έτσι δεν μπορούμε να είμαστε αληθινοί παιδαγωγοί ή αληθινοί σύντροφοι. Όπως λοιπόν όταν βλέπουμε κάποιον άνθρωπο μόνο με όργανο και εφόδια τους νόμους, είτε της Εκκλησίας είτε τους κοσμικούς, δεν τον θεραπεύουμε, αλλά πρέπει να δούμε την ύπαρξή του. Έτσι και αν κάποιον άνθρωπο, το σύντροφο μας τέλος πάντων, δούμε αποσπασματικά την κάθε του πράξη. Χρειάζεται λοιπόν, όπως είπαμε και προηγουμένως, μια γενικότερη κατανόηση του ανθρώπου, αλλά κυρίως μια καθολική, πνευματική, εν Χριστώ γνώση του ανθρωπίνου προσώπου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μια καθολική γνώση του ανθρωπίνου προσώπου εν Χριστώ. Να δώσουμε πνευματική διάσταση στον άνθρωπο. Και μέσα από αυτή την πνευματική διάσταση να έχουμε μια βαθύτερη υπαρξιακή γνώση του ανθρώπου. Μέσα σε αυτή τη γνώση μπορούμε αληθινά να θεραπεύει και η επίοικιά μας και η αυστηρότητά μας. Ένας ψυχολόγος πολλά μπορεί να βοηθήσει έναν άνθρωπο, αλλά δεν μπορεί να του λύσει το πρόβλημά του. Αν ο ψυχολόγος αγνοεί την πνευματική διάσταση του ανθρώπου, την υπαρξιακή του διάσταση. Επομένως, εφόσον έχουμε μια καθολική γνώση του ανθρώπου και έχουμε έτσι, εφόσον το βλέπουμε εν Χριστώ, δηλαδή στο πνεύμα της αληθείας, τότε πραγματικά έχουμε τη δυνατότητα να του μεταμορφώνουμε το λάθος σε ποιότητα και δυνατότητα ζωής. Όχι μόνο να μην απελπίζεται, αλλά και το λάθος του να γίνει πηγή ζωής. Όπως ο αντικείμενος, ο διάβολος, φέρει απόγνωση
και το καλό σου καταστρέφει και σου το κάνει κακό και σε γεμίζει άγχος και σου διαλύει τα ύπατα, έτσι λοιπόν και ο Χριστός παίρνει το κακό και το κάνει δόξα, το μεταμορφώνει. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό στον άλλον άνθρωπο, χρειάζεται να έχουμε την ελπίδα του Χριστού. Να μπορούμε μέσα από το πρόσωπο του Χριστού να έχουμε καθολική γνώση του ανθρωπίνου προσώπου. Έτσι μόνο αληθινά βλέπουμε τον σύντροφό μας και το παιδί μας. Λοιπόν, να δούμε τώρα παρακάτω στον αγώνα της επικράτησης τι γίνεται και στην ανάγκη προσαρμογής. Η προσαρμοστικότητα λοιπόν σε μια σχέση είναι το πρώτο ζητούμενο όταν ξεκινάει κανείς μια φιλία, μια σχέση, οτιδήποτε. Η κατανόηση που είπαμε προηγουμένως, η ευελιξία. Ένα μεγάλο πρόβλημα στη σχέση είναι η ακαμψία, να μην μπορεί κανείς να είναι ευέλικτος, να έχει μια διαιτητικότητα πνεύματος και ψυχής για να αντιληφθεί τον άλλον άνθρωπο και ανάλογα να πράττει. Δεν είναι πονηριά αυτό, είναι διπλωματία. Να ξέρεις πότε μιλάς, πόσο μιλάς και τι λες. Λείπει αυτή η ευελιξία μας. Εμείς είμαστε άκαμπτοι και η ακαμψία μας είναι έκφραση του εγωισμού μας, του πείσματός μας, της θεοποίησης του ατομικού μας θελήματος. Η προσαρμοστικότητα λοιπόν προϋποθέτει την κατανόηση, την ευελιξία και τη δυνατότητα να υιοθετούνται κατάλληλες στάσεις και τρόποι εκφράσεως. Είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, όχι μόνο τι λέμε, αλλά το τρόπος που το λέμε και η έκφραση που το λέμε. Να είναι τέτοιος τρόπος που δεν υποτιμά τον άλλον άνθρωπο. Γιατί ένας κακός τρόπος έκφρασης μπορεί να βγάλει ζήλια στον άνθρωπο. Να βγάζει μια υποτίμηση στον σύντροφό μας και αυτά δημιουργεί διάφορα κόμπλεξ. Και πολύ περισσότερο χρειάζεται την θέληση να προσαρμοστούν στις ανάγκες του άλλου ανθρώπου. Να υπάρχει διάθεση δηλαδή να προσαρμόζεσαι στις ανάγκες του άλλου ανθρώπου, στον τρόπο που μπορεί να καταλάβει, στον τρόπο που μπορεί να ακούσει, στον τρόπο που μπορεί να μιλήσει. Δεν μένει στο δικό σου τρόπο σκέψεως, δεν μένει στο δικό σου τρόπο ομιλίας και ρητορίας. Μπαίνεις σε διαδικασία, συγκαταβαίνεις να μιλήσεις τον τρόπο που μπορεί να καταλάβει άλλος άνθρωπος, να προσαρμοστείς. Είναι αυτό ακριβώς που είπαμε προηγουμένως, πόσο πρέπει να μπαίνουμε στην θέση του άλλου ανθρώπου. Και πόσο κακό είναι όταν έχουμε αιμονή στο παρελθόν μας, όταν μένουμε στους τρόπους που μάθαμε και δεν θέλουμε να ξεκολλήσουμε, και όταν ιδιαίτερα είναι ισχυρή η οικογένεια στην οποία ζούσαμε πριν από τον γάμο. Είναι μεγάλο πρόβλημα να έχουμε αυτή τη συναισθηματική σύνδεση και αιμονή με το παρελθόν μας. Χρειάζεται λοιπόν να γίνει αυτό το ξεπέρασμα, ούτως ώστε να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τον άνθρωπο. Η ικανότητα όμως προσαρμογής απαιτεί ορίμανση πνευματική και ανάπτυξη. Και αυτήν την ικανότητα της προσαρμογής την έχουν οι άνθρωποι που περιόρισαν τον προσωπικό τους ναρκισσισμό, την προσωπική τους εγωπάθεια και ανέπτυσαν κάποια ευαισθησία για τους άλλους ανθρώπους. Έρχεται ο άλλος και σου λέει παντρεύομαι, αλλά είναι τόσο σκληρός που δεν απέκτησε ποτέ ευαισθησία για τον άλλον άνθρωπο. Πώς μπορείς, άνθρωπε μου, να αγαπάς, να ερωτεύεσαι από τη στιγμή που είσαι σκληρόκαρδος και δεν έχεις ευαισθησία για τον άλλον άνθρωπο, που δεν έμαθες κάποια στιγμή στη ζωή σου να διακονήσεις και κάποιον άλλον? Μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα? Λοιπόν, αυτή είναι η ορίμανση των ανθρώπων. Προϋπόθεση λοιπόν προσαρμοστικότητας στη ζωή του συντρόφου μου είναι να περιορίσω τον προσωπικό μου ναρκισσισμό και ως πράξη αυτό να φανεί όταν έχω ευαισθητοποιηθεί, όταν έμαθα να ευαισθητοποιούμε και για τις ανάγκες του άλλου ανθρώπου. Νομίζω αυτή ακριβώς η καρδία είναι που μπορεί να αγαπά, που μπορεί να προσαρμόζεται, να έχει την ευελιξία να κατανοεί τον άλλον άνθρωπο. Μου τύχε ένα περιστατικό, να το πούμε. Έρχεται ένας παντρεμένος, ένα παιδί και μου λέει έχω ένα πρόβλημα, βεβαίως νιώθω να ξεπερνιέται τώρα, αλλά εξακολουθεί να υπάρχει. Ποιο πρόβλημα? Να, νιώθω ότι η γυναίκα μου με θαυμάζει, αλλά εγώ δεν τη θαυμάζω όσο αυτή εμένα. Εμένα το πρόβλημά μου είναι αποσιωπητικά, να μην ξανασκανδαλίσουμε. Το μυαλό μου είναι και δεν με ικανοποιεί όσο θα ήθελα από ερωτικής απόψεως.
και αυτό μου βγάζει έναν εκνευρισμό. Οπότε δεν με καταλαβαίνει, δεν καταλαβαίνει τις ανάγκες μου, αλλά ταυτόχρονα με θαυμάζει και δεν μπορώ να την καταλάβω. Θέλουμε να πάμε στο χωριό στους δικούς μας, δεν έρχεται στις γονείς μου, δεν έρχεται ποτέ αυτή. Και αυτό μας παίρνει μια απόσταση. Από την άλλη, εγώ θέλω να έρχομαι εκκλησία, έχω διάθεση πνευματικής ζωής, γιατί είχα και τέτοιες καταβολές. Αυτή δεν έχει και πολύ όρεξη. Αλλά πώς μπορούμε να μιλούμε, λέει, για πνευματική ζωή, για πνευματική ανάπτυξη, τη στιγμή που αυτά τα απλά πράγματα δεν ξεκαθαρίσαμε και δεν συνεννοηθήκαμε. Λοιπόν, αν δεν ξεκαθαρίσει αυτό, πώς εγώ μπορώ να προσευχηθώ? Δεν μπορώ με ησυχία να προσευχηθώ και ηρεμία. Λοιπόν, τι συμβαίνει εδώ? Ποιο είναι το πρόβλημα της προσαρμογής? Τι συνέβη σε αυτή την περίπτωση? Ο ταλέπορος νόμισε ότι τα πνευματικά είναι μόνο η προσευχή. Πνευματικότητα εδώ είναι κατά τον Χρυσόστομο να ανεχθεί την γυναίκα του. Αλλά αν έχουμε, τι σημαίνει? Όχι απλώς τρως παλιάρες και τι Άγιος που είμαι. Αν έχουμε, μπαίνω σε διαδικασία να ερμηνεύσω τον άλλον άνθρωπο. Και πώς θέλεις, άνθρωπε μου, να ενώνεσαι σωματικά τη στιγμή υπάρχει ψυχική απόσταση? Ο άντρας πιο εύκολα μπορεί να το κάνει, η γυναίκα πολύ σπάνια, και αυτό την προσβάλλει. Και πολλοί άντρες θεωρούν πως η γυναίκα τους είναι ψυχρή. Δεν είναι αποτέλεσμα ψυχρότητος, είναι αποτέλεσμα ψυχικής ακοινωνισίας που δεν μπορεί να λειτουργήσει στο σώμα της γυναίκας. Επομένως, θέλεις να θεραπευτεί, μην βάζεις τον παπά μεσίτη να την πείσει να κοιμηθεί μαζί σου, αλλά προσπάθησε να αποκαταστήσεις τη διασαλευθήσαν ψυχική ενότητα και επαφή. Και πρέπει να πας στο παρελθόν, να δεις από πού ξεκίνησε η ιστορία, ποια ήταν η ρίζα και ποιο το πρόβλημα. Εφόσον μου λες πως σε θαυμάζει, αυτό σημαίνει κάτι. Τι σημαίνει? Ότι θέλει ουσιαστικά μέσα από τον θαυμασμό της να σε διεκδικήσει, να σε κερδίσει. Τι να κερδίσει από σένα? Το να διαφερθείς για αυτήν. Από τη στιγμή που την αδιαφορείς και την αγνοείς την γυναίκα σου, τότε αυτή χάνει την αξιοπρέπειά της. Το σώμα θέλει την αναγνώριση από την κεφαλή, θέλει την αποδοχή για να νιώθει αυτήν την ολοκλήρωση. Λοιπόν, αυτό που αναζητεί είναι να ισχυροποιηθούν τα συναισθήματά της, να ισχυροποιηθεί η συναισθηματική της ασφάλεια και ο αυτοσεβασμός αρχίζει να εμπιστεύεται τον εαυτό της. Και δυστυχώς η κοινωνία έφτιαξε την γυναίκα να είναι ανασφαλής όσον αφορά την αξία της, την αξία του προσώπου της. Επομένως διαρκώς και πιο πολύ θέλει την αναγνώριση. Οπότε θέλει από σένα, όχι γιατί σε θαυμασεί, κυνηγάει να ασχοληθείς μαζί της, να δείξεις το ενδιαφέρον σου, εσύ να δείξεις το θαυμασμό σου για αυτήν. Όταν αυτή σε θαυμάζει, ουσιαστικά θέλει αυτή να ασχοληθείς μαζί της και να τη θαυμάσεις, για να ισχυροποιηθεί ο ψυχικός της κόσμος, να πέσουν τα τείχη, να πέσουν οι φοβίες και οι άμυνες που έχει βάλει και δεν μπορεί άνετα να ανταποκριθεί σε σένα. Έχει τύχη μαζί σου, έβαλε τύχη τα οποία λειτουργούν ως άμυνες, γιατί δεν τις κέρδισες στην εμπιστοσύνη με την αγάπη σου. Λοιπόν, χρειάζεται η αγάπη σου, το ενδιαφέρον σου, να πλησιάσεις με τέτοιον τρόπο που να τις ρίξεις τα όπλα, να τις γκρεμίσεις τα οχυρά της φοβίας και της ανασφάλειας, και τότε θα αρχίσει να υπάρχει ψυχική ένωση και θα έρθουν και τα υπόλοιπα. Αυτό όμως προϋποθέτει θυσία. Όταν είναι γκρινιάρα μπορείς να το κάνεις, γιατί δυστυχώς υπάρχει μία διάσταση. Ο άντρας έχει οργή και νεύρα γιατί δεν ικανοποιείται σωματικά, συνήθως έτσι συμβαίνει, και η γυναίκα έχει μουρμούρα και βγάζει νευρώσεις και διαρκώς απαιτεί, γιατί δεν ασχολείται ο άντρας όσο πρέπει και όσο έχει ανάγκη με αυτήν και τα παιδιά της. Αυτό λοιπόν φέρνει μία ένταση, μία νευρικότητα στην σχέση, που η λύση ακριβώς είναι να μπορεί κανείς να κατανοήσει την ουσία του προβλήματος για τον άλλον άνθρωπο. Διαιτησίες παπάγων, οι οποίες ακριβώς λειτουργούν χωρίς αυτή τη βαθύτατη κατανόηση, αλλά έχει να κάνει απλώς με το χριστιανοί είμαστε, ένας να αγαπάει τον άλλον. Αυτή η πρόταση αγάπης δεν λειτουργεί θεραπευτικά, αλλά λειτουργεί περισσότερο καταστροφικά, γιατί είναι ένα είδος αγάπης όχι
με επίγνωση και κατανόηση, αλλά μια αγάπη που αποθεί ο άντρας την οργή του και η γυναίκα την κρίνια της, χωρίς όμως να έχει αναπαυτεί, να έχει ελευθερωθεί. Πρέπει να δοθεί μια τέτοια πρόταση ζωής και αγωγής, που να βγει ο καθένας από τον εαυτό του. Πρώτα η κεφαλή να επιβραβεύσει το σώμα, για να βρει την ευρωστία του το σώμα και να μπορούν αρμονικά να συλλειτουργούν προς μία κατεύθυνση πια των Χριστών. Λέει η κεφαλή είναι ο άντρας, με την έννοια πια ότι θα κερδίσει την αγάπη της γυναίκας, θα βρει μέσα από αυτήν την αγάπη και την αναγνώριση το σώμα την ευρωστία του, και όταν είναι υγιές το κεφάλι και το σώμα είναι ακέραια η ύπαρξη υγιής, και τότε έχει τη δυνατότητα η υγεία αυτή να εκφραστεί ως αναφορά προς τον Θεό και πορεία προς τον Θεό. Επομένως ο άντρας ουσιαστικά τι κάνει? Κερδίζει την γυναίκα, αλλά τι κάνει? Εκεί ακριβώς είναι η διάκριση, και εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα και το δίλημμα, ότι εκεί μπορεί να βολευτεί και ο άντρας που αν κερδίσει τη γυναίκα, να νιώσει την αξία του εκεί και να ησυχάσει. Αλλά αυτό είναι μια χαζή ουδέτερη σχέση, και αυτή η σχέση να κουράσει. Από τη στιγμή που η σχέση δεν τροφοδοτείται από την χάρη, δεν τροφοδοτείται από τον Χριστό, θα νεκρωθεί. Γι' αυτόν τον λόγο το ζητούμενο δεν είναι να έχεις καλή οικογένεια ή καλή σχέση ή ισορροπημένη σχέση. Απαραίτητον αυτό, αλλά δεν είναι η θεραπεία και η σωτηρία αυτό. Να φτιάξεις την ισορροπία αυτή με την προοπτική να συναντηθούμε με τον Χριστό. Αλλά τολμά ο άνδρας να υποκαταστήσει το πρόσωπό του με τον Χριστό στη γυναίκα, μα θα χάσει την αξία του. Είναι δυνατόν να θέσει άλλον θαυμαστή στη γυναίκα του στη θέση αυτού? Εκεί είναι το πρόβλημα. Οπότε αρέσκεται ο άνδρας, ικανοποιεί την φιλαρέσκεια του και τον αρκισισμό του, το λατρεύει η γυναίκα, βολεύεται σε αυτόν. Αλλά τελικά είναι μια λατρεία που θα κουράσει πάλι. Χρειάζεται αυτή η λατρεία να βρει την καταξίωσή της στην κοινή λατρεία του Χριστού, που εκεί ακριβώς βρίσκουν την ισοτιμία τους και την ισότητά τους. Γιατί κάποιος μπορεί να έλεγε είναι ανισότητα το άλλος να είναι κεφαλή και ο άλλος να είναι σώμα. Όταν όμως και η κεφαλή και το σώμα έχουν κοινή αναφορά και κοινή καταξίωση και κοινή λατρεία, τότε πραγματικά βρίσκουν την ισότητά τους. Και τότε ακριβώς ο καθένας βρίσκει την αληθινή του αξία, όχι με το να δουλεύει ο ένας τον άλλον, αλλά όλοι και οι δύο να δοξάζονται μέσα στην επίοικια και στην αγάπη του Θεού. Σε αυτό να ρωτήσετε, θέλετε κάτι? Πες Σταύρο. Γιατί ο άντρας είναι η κεφαλή και η γυναίκα το σώμα και δεν είναι η γυναίκα η κεφαλή και ο άντρας το σώμα? Έχει πιο ωραίο σώμα η γυναίκα. Αυτό πώς ερμηνεύεται? Έχει πιο ωραίο σώμα η γυναίκα. Αυτό σώμα είναι καλά εκδήλωση. Αφού το κάνει έτσι ο Θεός θα το ψάχνουμε εμείς. Ναι, αυτό είναι όμως κάτι παρουσιακό. Δηλαδή έχει πιστεύει ποια είναι αυτή η θέση. Ακριβώς ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας και η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού. Είναι εις παραλληλισμό του Χριστού και της Εκκλησίας. Ο άντρας ο Χριστός, η γυναίκα είναι η Εκκλησία. Τι? Μην μου λες για άβρες, γιατί άβρες είναι κάτι παράλογα πράγματα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, γι' αυτό διάλεξε κανέναν ορφανό. Τι είπες? Να γίνεις εσύ το πρότυπο του. Επομένως, λέμε ποιος άνδρας υπάρχει. Φυσικά όταν και η γυναίκα δεν τον οθεί σε αυτή την κατεύθυνση και γίνεται γλάστρα
για να συναγωνίζει τις άλλες γυναίκες ικανοποιώντας την ανασφάλειά της, τι πρότυπο θα δώσει στον άντρα και τι πρόταση θα του κάνει. Χρειάζεται και η γυναίκα να διεγείρει τον άντρα σε αυτή την κατεύθυνση, να του λέει αυτά που νιώθει. Μην βγάζει μόνο γκρίνιες, να γνωρίσει γιατί βγαίνουν γκρίνιες, να γνωρίσει γιατί βγαίνουν τα παραπονά της. Και να βγει και αυτή από αυτήν την μονομέρεια, την εγωκεντρική, να ζητάει μόνο αναγνώριση. Αυτή είναι η υπόθεση και της γυναίκας. Όταν λοιπόν η γυναίκα δεν κατάλαβε ότι ο άντρας δεν είναι ο Θεός της και θέλει να θεοποιεί τον άντρα αφενός και αφετέρου να εκτονώνει όλες τις νευρώσεις και τις αποτυχίες της πάνω του, φυσικά δεν λύνει το πρόβλημα. Χρειάζεται να έχει και ορίμανση η ίδια, να του ανοίξει αυτή την προοπτική, να τον ελέγχει με τέτοιων δημιουργικών τρόπων, όπως είπαμε στην αρχή. Δεν το είπαμε τυχαία αυτό στην αρχή. Η έλεγχη πρέπει να είναι δημιουργική, να βγάζει την δυνατότητα εις τον άλλον άνθρωπο. Και νομίζω μια ερωτική σχέση σωτήρια είναι όταν όχι ο καθένας λέει ψέματα στον άλλον, αλλά όταν του λέει την αλήθεια, αλλά με τέτοιον τρόπο που του δίνει και τη δυνατότητα να βρίσκει την αξία του, να αποδίδει ο ένας τον άλλο την αξία, όχι με ψεύτικα λόγια, αλλά με έναν υγιή τρόπο, με έναν αληθινόν τρόπο αγάπης. Γιατί αντί να δούμε εμείς την διαφορετικότητα σε μια σχέση ως σωτήριο γεγονός, εμείς θέλουμε όπως ήταν η οικογένειά μας, έτσι να είναι και της γυναίκα μας, για παράδειγμα ο άνδρας, και λέμε έτσι θα συνεννοούνται. Όχι, μακάρι είναι διαφορετικοί, ούτως αφενός να βρουν και τα κοινά τους σημεία και να συνεννοούνται και να τα αναπτύξουν, αλλά παρά να βρουν και ποια είναι αυτά που διαφέρουν, για να δουν και μια ποικιλία στη ζωή τους τέλος πάντων. Για να σομορφύνει η ποικιλία την ζωή. Αλλά τι κάνουμε εμείς, την διαφορετικότητα τη βλέπουμε ως μειονέκτημα, γιατί έχουμε εγωισμό και θέλουμε πάντα να γίνει το δικό μας. Ενώ μπορεί να δεις ότι πήγες και σε ένα άλλο χώρο, σε μια άλλη αντίληψη ζωής, σε άλλη θεώρηση ζωής, σε άλλο τρόπο σκέψεως και ζωής. Αυτό λοιπόν μπορεί να το λειτουργήσει θετικά στην σχέση σου, να γίνεται αναφορά στη σχέση σου και να αναπτύσσεται και σε αυτά τα πλαίσια. Οπότε τα κοινά θα τα εκμεταλλευτούμε, θα τα αναπτύξουμε. Τα διαφορετικά θα τα εκμεταλλευτούμε ως μια δυνατότητα δημιουργικής ποικιλίας στη ζωή μας. Κάποιοι έχουν τη διάκριση και κάποιοι ναι. Γιάννη, είναι σίγουρα ταλέντο, αλλά δεν είναι αρκετό το ταλέντο. Χρειάζεται να ξέρεις πώς να χρησιμοποιείς το ταλέντο και ποια είναι η προοπτική του ταλέντου. Ο άλλος μπορεί να χρησιμοποιεί το ταλέντο για να γνωρίζει τον άλλον και να το εκμεταλλεύεται. Το ταλέντο λοιπόν για να λειτουργήσει δημιουργικά πρέπει να υπάρχει και αγάπη. Να υπάρχει διάθεση αγάπης. Να ασκείται το ταλέντο στον βωμό της αγάπης. Αλλιώς δεν βοηθεί σε τίποτα. Και ένας άλλος άνθρωπος που δεν έχει το ταλέντο ή το έχει ελάχιστο, όταν υπάρχει αγάπη, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, η αγάπη καλύψει πλήθος αμαρτιών. Μπορούμε αυτό να το παραλληλήσουμε, να πούμε η αγάπη μπορεί να καλύψει πλήθος κενών και τότε να γεννήσει και δυνατό χαρίσματος διακρίσεως. Επομένως το τάλαντο δεν είναι απομονωτικό, μπορεί να το χώσει άλλο στη γη. Να μην το εκμεταλλευτεί και να επενδύσει στην αγάπη. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, να συνεχίσουμε λίγο. Ναι. Έχει προβλήματα. Τώρα όταν είναι καλοδιάθετος άλλος άνθρωπος, είναι μια ένωση και αυτή με τον Θεό. Όταν είναι καλοπροαίρετος. Και εξάλλου τους καλοπροαίρετους ή τους κακοπροαίρετους ή όλους μας τελικά υπάρχει και μια πρόνοια που την φροντίζει, που μας φροντίζει και μας παιδαγωγεί. Λοιπόν,
Έχουμε λοιπόν το πρόβλημα της προσαρμογής, αλλά δυστυχώς η προσαρμογή εμάς λειτουργεί ως απορρόφηση. Γίνεται ένας αγώνας ποιος να απορροφήσει ποιον. Αλλά η απορρόφηση ή αλλιώς η επικράτηση ή η κυριαρχία σε μια σχέση ματαιώνει τη δυνατότητα της σχέσεως να ενωθεί. Ματαιώνει την ένωση σε μια σχέση, η απορρόφηση και η επικράτηση. Για ποιον λόγο την ματαιώνει? Γιατί όταν απορροφούμε ένα πρόσωπο, όταν κυριαρχούμε πάνω σε ένα πρόσωπο, δεν το βλέπουμε ως πρόσωπο αλλά ως πράγμα. Και με το πράγμα δεν μπορείς να συνάψεις σχέση. Τι γίνεται? Λέω, θέλω να προλάβω να τον κουμαντάρω, να τον απορροφήσω, να κυριαρχήσω πάνω του, να επικρατήσω πάνω του πριν μου πάρει τον αέρα. Αυτό σημαίνει ότι τον βλέπω αμφιψηλού. Τον βλέπω σε ένα αντικείμενο που ανάλογα τον χρησιμοποιώ. Δεν του δίνω την αξία που έχει το ανθρώπινο πρόσωπο. Επομένως ένωση δεν μπορεί να κάνεις με πράγματα, μόνο με πρόσωπα. Άρα η επικράτηση, η απορρόφηση καταργεί τη δυνατότητα της σχέσης. Όπως παραδείγματος χάρη, αν δεις τον Χριστόν σαν ιδέα, δεν μπορείς να ενωθείς μαζί του. Χρειάζεται να το δεις ως πρόσωπο, που η συνάντηση με αυτό το πρόσωπο, όπως και κάθε συνάντηση και σχέση, απαιτεί ένα προσωπικό κόστος, απαιτεί θυσία. Λοιπόν, υπάρχει ένας αγώνας επικράτησης. Ήρθε μια γυναίκα κάποια στιγμή και μου λέει πως έχει μεγάλο καημό που ο άντρας της δεν δέχεται τον αδελφό της, την αδελφή της και τη μάνα της. Αυτό, Πάτερ μου, μόνο παρακαλώ τον Θεό, να μπορέσει ποτέ ο Θεός να το φωτίσει, να είμαστε όλοι αγαπημένοι και να αποδέχεται και την μάνα μου και την αδελφή μου. Μου άρεσε αυτή η γυναίκα, αλλά τι ωραία που σκέφτεται, λειτουργεί ενωτικά. Μετά από λίγο μου λέει, α, Πατέρ, και κάτι άλλο, μην συμφωνείς, πριν μου διάβασε μια ευχή. Απάντησε και τον άντρα μου. Εντάξει, τον απάντησε και πριν, κάποτε για πρώτη φορά ζωή της πριν 2 χρόνια και ήρθε συντετριμένη. Τώρα έρχονται και πιο άνετη. Ξέρετε, τον άνθρωπο συνεχίζει το αμάρτημα και εξοικειώνεται, χάνει και τη συνείδηση, σκληραίνει. Λοιπόν, άρα δηλαδή δεν ήθελες, κυρία μου, την ένωση στους ανθρώπους. Δεν ήθελες την αγάπη ως δυνατότητα ενότητος. Αλλά τι ήθελες? Ήθελες να κυριαρχείς τον άντρα σου με ποιον τρόπο? Να αποδέχεται τους δικούς σου. Και αυτό είναι η επικράτηση, Πάτερ μου. Μα φυσικά, γιατί η δική σου είναι η προέκταση του εαυτού σου. Άρα ήθελες η δική σου η προέκταση του εαυτού σου να τη χάνει της αναγνωρίσεως και της αποδοχής του ανδρός σου. Άρα ήθελες με αυτόν τον τρόπο να κυριαρχήσεις. Αποδείξη τούτο ότι τον απάτησες. Και ο άντρας μεν φανερά δεν ήθελε την ενότητα. Εσύ κρυφά με την αμαρτία σου δήλωνες πως δεν ήθελες αληθινά να είσαι ενωμένος μαζί του. Εδώ λοιπόν είναι ένα παιχνίδι επικρατήσεως που πρέπει κανείς να έχει μάτια να δει πίσω από αυτά τα γλυκόλογα της αγάπης και της ενότητας. Πότε πραγματικά έχουμε τέτοια κίνητρα και δεν υποκρύπτονται ναρκισσιστικά και εγωκεντρικά κίνητρα? Αλλά φυσικά βεβαίως και ο άντρας φέρει ευθύνη. Για να φτάσει μια γυναίκα να πάει κάπου αλλού σημαίνει δεν την ανάπαβε, δηλαδή δεν της έδιδε το ανάλογο ενδιαφέρον για την φροντίδα. Χρειαζόταν τι να κάνει? Να αποδεχθεί και τη μάνα της και την αδελφή της και πάνω απ' όλα να αποδεχθεί την ίδια και να ασχοληθεί μαζί της. Χρειάζεται λοιπόν να αποδεχόμαστε την αδυναμία του άλλου ανθρώπου, να συγκαταβαίνουμε, να μπαίνουμε στο επίπεδό του και σιγά σιγά εφόσον αναπαυθεί αυτό, εφόσον ησυχάσει εδώ, τότε σιγά σιγά τον οδηγήσει και κάπου μακρύτερα. Μια γυναίκα για να πάει στον Θεό πρέπει πρώτα να βρει την αναγνώριση του άντρα, να αισθανθεί τη σιγουριά και μετά ο άντρας να της πει, κοίταξε, δεν είμαι ο Θεός, αλλά ο Θεός κάποιος άλλος είναι. Δεν μπορεί χωρίς να ισορροπήσουν ψυχολογικά ξαφνικά να της μιλάει θεολογίες περί Θεού, γιατί η θεολογία περί Θεού μιλάει για την αγάπη που είναι συγκατάβαση στην πτώση μας, στην αδυναμία μας.
Και εδώ ο άντρας έπρεπε να δείξει συγκατάβαση στην αδυναμία και στην επιθυμία της γυναίκας να τύχει την αναγνώριση, να μην υπάρχει αυτή η αντιπαλότητα ποιος θα επικρατήσει. Υπάρχει λοιπόν ένας διαρκής αγώνας επικράτησης. Πολλοί άνθρωποι θέλουν να λένε έλα τώρα χαζομάρες της γυναίκας ή χαζομάρες του άντρα. Γιατί να σχολιάζουμε έτσι και να τα πιλατεύουμε? Είναι πιο απλά τα πράγματα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Πρέπει να ξεκαθαρίζουν. Αν δεν καταλάβει ο καθένας τι κρύβεται μέσα, δεν βγαίνει άκρη. Μια άλλη γυναίκα ήρθε, γιατρός, επιστήμον, καταξιωμένη στον χώρο της ιατρικής και πάρα πολύ απογοητευμένη από τον άντρα της, γιατί την απάντησε ενώ του έκανε τόσα πράγματα έφυγε και νιώσε αυτή την αχαριστία και μου κατέβασε 1002 πράγματα και μου έλεγε πόσο αδικήθηκε και τι έγινε και 1002. Και το παράπονο του άντρα ήταν πως δεν ασχολείται η γυναίκα μαζί του, αλλά ασχολείται όλο με τη δουλειά της και λογονοριμίες είχε. Μου εξήγησε όμως η γυναίκα ότι ήταν πάρα πολύ συνεπής στα καθήκοντά της, με τα παιδιά, τέλεια. Ενώ είχε δυνατός ο άντρας ασχολείται με τα παιδιά και με τα μαθήματα, δεν ασχολείται ίδια. Τον φρόντιζε στην εργασία του, του έκανε κάποιες μεταφράσεις, γιατί τέτοιος επιστήμονας που ήταν και αυτός επιστήμον, είχε τέτοιες ανάγκες. Τον ακολουθούσε στα συνέδρια. Στα συνέδρια της αυτή τον έπαιρνε μαζί του. Και πολλές φορές δεν ξεκουραζόταν για να ασχολείται μαζί του. Τι συνέβαινε όμως? Ακριβώς το πρόβλημα του άντρα ήταν η ζήλια. Ζήλευε την γυναίκα γιατί να είναι καταξιωμένη, γιατί να κυριαρχεί να είναι γνωστός στην κοινωνία με το όνομα της γυναίκας του και όχι με το δικό του. Γιατί λοιπόν να βγάζει περισσότερα η γυναίκα του? Οπότε είχε ένας ανταγωνισμός, μια αντιζηλία. Και αυτή η ζήλια είναι αυτό που κυρίως υπάρχει στις σχέσεις ως έκφραση του αγώνα επικράτησης και του ανταγωνισμού. Και αν η γυναίκα ζηλεύει, τα πράγματα είναι πιο απλά και πιο φυσιολογικά. Όταν ζηλεύει ο άνδρας είναι πιο δύσκολα. Γιατί θίγεται ο ανδρικός εγωισμός και δεν παραδέχεται εύκολα ο άνδρας ότι ζηλεύει την γυναίκα του. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Να αποτραβιέται εις τον εαυτόν του, να πέφτει ώρες σε μελαγχολία, να στενεχωριέται, να βγάζει άλλα πράγματα αντί άλλων, να υπονομεύει με έναν καλυμμένο τρόπο το έργο του συντρόφου του, να βγάζει μία απειλές ή να βγάζει μία σιωπηλή αντιμετώπιση, όπως λέμε τον πιάνει βουβαμάρα τον άλλο, δεν μιλάει καθόλου και με τέτοιο τρόπο που σου σπάει τα νεύρα. Με μια παθητική αντίσταση. Ποια παθητική αντίσταση? Μια κακομεριά και μια μιζέρια. Ένα κατσούφιασμα. Πολλές φορές και πολλοί άνθρωποι που είναι παραξηγημένοι με τον παπά, με τον πνευματικό, γιατί ζηλεύουν ότι είχε 1002 πράγματα, βγάζουν αυτή την αντίσταση. Είναι πολύ σπαστικό αυτό, ρε παιδιά. Να σου βγάζει 1002 πράγματα, σου κατεβάζει κάτι μούτρα, ενώ δεν έχει δεν ευσταθεί αυτό το πράγμα. Απλώς άλλο είναι ο λόγος, είναι ζήλια. Είναι ότι δεν έτυχε της ιδιαίτερης αναγνώρισης που ήθελε. Αυτή είναι η λεγόμενη παθητική αντίσταση. Να κατσουδιάζει ο άλλος και να σου κάνει όλα τα θελήματα εντάξει και να έχει τα δίκαιά του και να στα κάνει με μούτρα. Τι να το κάνεις αυτό το πράγμα? Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ζήλια. Υπάρχει ένας ανταγωνισμός βαθύτατος που ίσως να χρόνισε και να μην τον αναγνώρισε. Πώς λοιπόν θα θεραπευτεί αυτή τη σχέση? Με να πάει στον παπά και να εξομολογεί, να μην του λέει την ουσία του προβλήματος και να λέει καλά είναι, είχε κάποια καυγαδάκια, έχουμε? Δεν είναι ουσία αυτό, δεν υπάρχει θεραπεία εδώ. Υπάρχει λοιπόν και μπορούν οι άνθρωποι να βράζουν μέσα τους για τα συναισθήματα που έχουν και όμως ποτέ να μην τα εκφράζουν ανοιχτά και να αποτραβιούνται ο καθένας στον εαυτόν του. Έτσι λοιπόν έχουμε την ζήλια ως αποτέλεσμα του αγώνα για επικράτησης. Παρουσιάζονται διάφορα προβλήματα που δεν είναι αυτά τα προβλήματα, αλλά τα προβλήματα τα χρησιμοποιούν στη σχέση ως πεδίο μάχης. Τα παιδιά, το μεγάλωμα των παιδιών, το πρόβλημα το οικονομικό. Και δεν είναι τόσο αυτές οι συγκρούσεις, είτε είναι το πρόβλημα των παιδιών, είτε το οικονομικό, είτε το ερωτικό πρόβλημα. Δεν είναι η ουσία του προβλήματος, αλλά βγάζουν προβλήματα για να ανταγωνιστούν ποιος θα επικρατήσει, ποιανού η άποψη θα επικρατήσει.
Δημιουργούνται επομένως προβλήματα και τα οποία χρησιμοποιούνται ως πεδία μάχης και σύγκρουσης ποιος θα επιβληθεί του άλλου ανθρώπου. Έτσι λοιπόν ο παθολογικός αγώνας επικράτησης είναι πάρα πολύ έντονος σε πολλές σχέσεις. Κυριαρχεί έτσι και ο τρόπος και τα μέσα που χρησιμοποιούνται σε αυτήν την αντιζηλία είναι η ανελαίητη επίκριση των αδυναμιών του άλλου. Βλέπεις κάποιο στραβό και βγάζεις όλη σου την κακότητα τότε. Εκτονώνεις όλη σου την άρνηση για να τον προσβάλλεις, να τον κάνεις να νιώθει αυτά, να τον μειώσεις γιατί εσύ νιώθεις μειονεκτικά αντί του. Κι άλλος παραλιάζει και διαλύεται. Αλλά όμως εσύ κυρία γιατρός που μου κατηγόρησες τον άντρα σου, μήπως ήσουν και εσύ ηθικός αυτούργος της ζήλιας του? Μήπως το έπαιρνες πάνω σου πως κάποια είσαι και είσαι επιτυχημένη και προέβαλες την επιτυχία σου με τέτοιον τρόπο για να του προκαλέσεις τη ζήλια? Εσύ γυναίκα που λες ότι ζηλεύει ο άντρας σου, μήπως δεν το κατάλαβες έγκαιρα για να του δώσεις τη δυνατότητα να απεγκλωβιστεί και να ελευθερωθεί, αλλά ήσουν ιδιαίτερα φορτική, ιδιαίτερα βιαστική? Ένας άνθρωπος που εναγωνίως έψαχνε στα δίκαιά σου και με τέτοιον τρόπο βιαστικό που άλλος δεν μπορούσε να πάρει ανάσα, σε φοβήθηκε και κρύφτηκε στον εαυτόν του. Μπορεί στα 40 σου, στα 50 σου να λες αυτό, αλλά στα 20-30 πώς ενήργησες, ούτως ώστε άλλος να στριμωχθεί στην φωλιά του και στο ταμείο του? Επομένως, εδώ είναι η δύναμη της αγάπης, να αναγνωρίσουμε τις αντοχές του άλλου ανθρώπου, τον τρόπο σκέψεώς του, τις προϋποθέσεις του, για να του δώσουμε θάρρος, να τον ενθαρρύνουμε για να αποκτήσει την αξία του, όπως είπαμε και στην αρχή. Επομένως λοιπόν πρέπει να δούμε βαθύτερα το πρόβλημα. Η αρχική απάντηση όταν αναγνωρίσεις κάποιο πρόβλημα στον άλλο, όπως είπατε, παραδείγματος χάρη αναγνώρισε ότι του λέει κάτι. Η κλασική απάντηση αυτό θα ήταν ότι δεν το πρόβλημα. Αυτός θέλει να το αντιμετωπίσει. Νομίζω ότι το αντιμετωπίζουμε περισσότερο. Γιατί δεν έχουμε την όρεξη να μπούμε στην ουσία του προβλήματος, αλλά για να μπορεί να λυθεί ένα πρόβλημα, παιδιά, πρέπει να υπάρχει διαφάνεια, να υπάρχει κουβέντα, να υπάρχει ειλικρίνεια στην κουβέντα. Από τη στιγμή που πει ο ένας, για παράδειγμα ο άντρας, είναι πολύ μεγάλο βήμα να πει ένας άντρας ή γυναίκα του κάποια στιγμή, από τότε που σε γνώρισε σε ζηλεύω. Σώθηκε η σχέση τότε, ελευθερώθηκε και σώθηκε και ο ίδιος. Και μην νομίζετε η πνευματική ορίμανση είναι να γίνω ένας μεγάλος γιατρός, ένας σπουδαίος και τρανός άνθρωπος με δυνατότητα γνώσης και διανόησης. Η μεγάλη οριμότητα είναι, και αυτό μας το αποδεικνύει ο Χριστός, ότι υπάρχει ο πλούτος στην πτωχία, η δύναμη στην αδυναμία. Και νομίζω είναι οριμότητα του ανθρώπου κάποια στιγμή να εκθέσει την αδυναμία του, να ταπεινωθεί. Αυτό είναι δύναμη, είναι αγιότητα, είναι οριμότητα. Να λοιπόν που είπαμε στην αρχή για τη δύναμη του ελέγχου και της επίοικιας. Ελέγχεται κάτι. Κανείς λέει ότι ναι, κακό ζηλεύεις, είναι αμαρτία ζήλια. Αλλά μπορεί να του πεις, από τη στιγμή του παραδέχεσαι, εξεπέρασες τον άλλον άνθρωπο. Να λοιπόν, πως μια απλή κίνηση να υπερβούμε κάποια όρια. Είναι η κίνηση της ταπείνωσης. Είναι η κίνηση της μετανοίας. Είναι η κίνηση του να πάψει ο ανταγωνισμός. Είναι η κίνηση του να καταθέσουμε τα όπλα. Να καταργήσουμε τις άμυνες. Με την κατάθεση των όπλων. Τότε γίνεται η μεγαλύτερη κατάληψη, η μεγαλύτερη νίκη. Αυτό το πνεύμα του Χριστού δεν το γνωρίζουμε. Λειτουργούμε το κοσμικό πνεύμα της σύγκρουσης, της επικυριαρχίας. Υπάρχει λοιπόν η πρόταση πνευματική σε αυτά τα πράγματα. Ο ψυχολόγος θα πει τα δικά του. Υπάρχει όμως η πρόταση πνευματική, ότι υπάρχει η νίκη με το εκούσια να αποδεχθείς την ήττα σου, θεληματικά. Υπάρχει η κατάληψη του αντιπάλου με το να καταργήσεις τις άμυνες με την κατάθεση των όπλων. Υπάρχει λοιπόν η ορίμανση με το να αποδεχθείς την πτώση σου και την αδυναμία σου. Την αδυναμία σου της ζήλιας. Είναι πολύ ταπεινό ένας άντρας να πει ότι ζηλεύει τη γυναίκα του. Αυτό πράγμα όμως θα του φέρει την ισορροπία. Πρώτον, ότι κάτι που είχε κρυμμένο τόσα χρόνια στην καρδιά του έβγαλε. Θα είναι η μοναδική στιγμή ειλικρίνειας και αληθείας στη ζωή του. Θα αρχίσει τότε να τα λέει όλα. Θα ζωντανέψει περισσότερο από τη γυναίκα του. Γιατί στα πνευματικά τι συμβαίνει? Αυτό το παράλογο πράγμα, ότι ένας που δεν έχει χάρισμα μπορεί να υπερβεί αυτό που έχει το χάρισμα
Από τη στιγμή που πει να είναι ευλογημένο, αυτός είναι, τόσο μπορώ, δόξα τω Θεώ. Αυτός ο ταπεινός λογισμός σε εκτινάσει και ξεπερνάς αυτό με τα πλούσια χαρίσματα. Γιατί εμείς βασανιζόμαστε από τους λογισμούς της σύγκρισης. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους δαίμονες αυτός ο λογισμός της σύγκρισης. Ποιος έχει παραπάνω χαρίσματα, πώς θα τα καταφέρει η γυναίκα μου, πώς εγώ και πώς θα την ανταγωνιστώ, πώς θα την ξεπεράσω, πόσο κοινωνικές σχέσεις έχει αυτή, εγώ δεν τα καταφέρνω. Αυτός είναι ένας πραγματικός δαίμονας, ο δαίμονας της σύγκρισης, που ο άνθρωπος πρέπει να μάθει την πνευματική οδόν, ότι ο υψών εαυτόν ταπεινωθήσετε και ο ταπεινών εαυτόν υψωθήσετε. Από τη στιγμή λοιπόν που εσύ πεις στον εαυτό σου να είναι ευλογημένο για αυτό που είναι, αυτός ο σύντροφος μου άξιζε, αυτά τα παιδιά μου άξιζε, αυτό το χάρισμα μου άξιζε, και δόξα τω Θεώ που με ξεπερνάει η γυναίκα μου, εξάλλου είναι το άλλο μου μισό, δεν είμαστε κάτι διαφορετικό, τότε αυτό το γεγονός και αυτός ο λογισμός θα σε εκτινάξει, χωρίς να έχεις πτυχία, χωρίς να έχεις γνώσεις, χωρίς να έχεις διαβάσει βιβλία, πολύ περισσότερο από τον άλλον άνθρωπο. Να λοιπόν η ελπίδα, να ο έλεγχος της ζήλιας, να και η επιοίκεια, να και η ελπίδα που ο άνθρωπος της ζήλιας, που είναι ένας μεγάλος ξεπεσμός η ζήλια, μπορεί να βρει την αξία του και να υπερβεί τον σύντροφό του όταν σταματήσει τον αγώνα της επικρατήσεως και του ανταγωνισμού. Να λοιπόν η πνευματική βάση σε ένα τέτοιο πρόβλημα, αλλά εμείς δεν έχουμε γνώση της πνευματικής οδού. Νομίζουμε ότι ο Χριστός είναι μια ιδέα, μια αφηρημένη έννοια. Νομίζουμε η πρόταση αγάπης που λέει να ζούμε και να κάνουμε έχει να κάνει με συναισθήματα απλά. Τα συναισθήματά σου θα τα εντάξεις στην προσωπική σου ζωή, θα τα οριοθετήσεις, θα τα δώσεις λόγο, θα τους δώσεις μια λογικότητα μέσα σε μια καθημερινή πράξη. Γι' αυτό παντρεύονται οι άνθρωποι, γι' αυτό υπάρχει ωφέλεια στο γάμο. Κανείς μόλις παντρεύτηκε και δεν τα βρήκε. Ίσα ίσα τις πρώτες στιγμές του γάμου είναι οι μεγαλύτερες συγκρούσεις μέχρι να συνεννοηθούν. Λοιπόν, αυτές οι συγκρούσεις χρειάζονται για να οριμάσει ο άνθρωπος την πράξη της αγάπης, για να μάθει την αγάπη όχι ως μια συναισθηματική μόνο διάθεση, αλλά ως ένα πρακτικό γεγονός που έχει τους όρους του, έχει τον λόγο του, και η αγάπη εν τέλει είναι λόγος Θεού, έχει λογικότητα. Και αυτή η λογικότητα είναι αυτή που φανερώσαμε και τώρα. Πως ένας ανταγωνιζόμενος, ένας ο οποίος ζηλεύει, ένας ο οποίος νιώθει μειονεκτικά, ένας συγκρινόμενος έχει αυτή την προοπτική του να αποδεχτεί τον εαυτό του, να εκθέσει τον εαυτό του, να ταπεινωθεί, και τότε αυτό μετά υψώνεται πάνω και από τον σύντροφό του, ο οποίος μπορεί να τον υπερβαίνει στα χαρίσματα που μπορεί να του δώσει ο Θεός. Να ρωτήσε κάτι άλλο? Νομίζω πέρασε πάρα πολύ ώρα. Θα τα πούμε μετά τα Χριστούγεννα. Μετά τα Χριστούγεννα. Κυριακή είναι 7 είναι? 7 Κυριακή. Στις 9 του Γενάρη θα τα πούμε, παιδιά, έτσι. Καλά Χριστούγεννα. Και ευχών των Αγίου Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.